εκ μέρους όλης της αδελφότητος της Ιεράς Μονής Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Ναυπάκτου, μεταφέρω τις ολόθερμες ευχές όλων μας προς όλους σας, προς τον καθένα και την κάθε μια ξεχωριστά, κατά τη σημερινή πανηγυρική ημέρα, κατά την οποία εορτάζουμε, τιμούμε, δοξάζουμε και προσκυνούμε τη μητέρα του Κυρίου μας, τη μητέρα του Θεού μας και ειδικά την θαυματουργή εικόνα της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης. Η Παναγία είναι μία. Οι εικόνες της είναι πολλές. Και πολλές από αυτές είναι θαυματουργές. Και η εικόνα της Παναγίας μας, της Ναυπακτιωτίσης, είναι αποδεδειγμένος θαυματουργή επί 1000 ολόκληρα χρόνια, από τον 5ο αιώνα μέχρι τον 15ο αιώνα, μάλλον μέχρι τον 16ο αιώνα, οπότε και η εικόνα της εξαφανίστηκε από την Ναύπακτο. Μέχρι τότε θαυματουργούσε και εκατομμύρια άνθρωποι ερχόντουσαν στην Ναύπακτο για να απολαύσουν τα θαύματά της και τη σωτηρία τους, της ψυχής και του σώματος. Και οι άνθρωποι αυτοί δεν ήταν μόνο από την Ελλάδα, αλλά από ολόκληρη την Ευρώπη, διότι η Παναγία της Ναυπάκτου είχε γίνει πασίγνωστη σε ολόκληρη την Ευρώπη εξαιτίας του ότι η Ναύπακτος για αρκετά χρόνια ήταν υπό την κατοχή των Βενετσιάνων, των Ιταλών δηλαδή της Βενετίας, η οποία τότε ήταν κράτος πανίσχυρον η Βενετία, και αυτοί είχαν κατακτήσει την Ναύπακτο και βέβαια είχαν δει με τα μάτια τους το πλήθος των θαυμάτων της εικόνας της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης, και γι' αυτό διέδωσαν σε ολόκληρη την Ευρώπη τη σπουδαία και ιερή αυτή υπόθεση, και γι' αυτό πολλοί Ευρωπαίοι ξεκινούσαν ένα μεγάλο και κουραστικό ταξίδι να διανύσουν χιλιάδες χιλιόμετρα για να φτάσουν στην Ναύπακτο και να απολαύσουν τη χάρη του Θεού δια της εικόνος της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης. Βεβαίως το 1571 αποκορυφώθηκε αυτή η υπόθεση, διότι το 1571 συνέβη η μεγάλη και κοσμοϊστορική ναυμαχία της Ναυπάκτου μεταξύ των στόλων και στρατών των Οθωμανών Τούρκων και της ενωμένης χριστιανικής Ευρώπης. Οι Τούρκοι ήσαν παντοδύναμοι τότε, το κατάνθρωπον λέω, παντοδύναμος είναι ένας, ο Θεός, αλλά για την τότε ιστορική πραγματικότητα η Τουρκία ήταν παντοδύναμη και στο στρατό και στο στόλο, και ο μεν στρατός της είχε φτάσει μέχρι τη Βιέννη της Αυστρίας. Ο δε στόλος κυριαρχούσε στη Μεσόγειο, και βεβαίως αυτό περιόριζε πολύ τους Ευρωπαίους, οι οποίοι βέβαια αντί να κοιτάζουν να αντιμετωπίσουν τον κοινό εχθρό, είχαν μεταξύ τους όχι μόνο διαφωνίες, αλλά και φαγωμάρες και πολέμους, και δεν ήσαν ενωμένοι για να αντιμετωπίσουν τον μεγάλο κίνδυνο. Τον μεγάλο κίνδυνο τον αντιλήφθηκε
ο τότε Πάπας της Ρώμης και έκαμε μεγάλες προσπάθειες για να μπορέσει να ενώσει τους Ευρωπαίους για να αντιμετωπίσουν τον κοινό εχθρό, ο οποίος δεν ήταν μόνο στρατιωτικός εχθρός, δεν ήταν μόνο πολιτικός εχθρός, δεν ήταν μόνο οικονομικός εχθρός, αλλά ήταν και θρησκευτικός και πνευματικός, διότι οι Οθωμανοί Τούρκοι όχι μόνο εσκότωναν, όχι μόνο ευβίαζαν, αλλά και εξισλάμιζαν τον κόσμο δια της βίας. Τους έκαναν μουσουλμάνους. Και ένα πλήθος μουσουλμάνοι της Ευρώπης αυτή τη στιγμή δεν είναι παρά χριστιανοί οι οποίοι εξισλαμίστησαν δια της βίας. Με το σπαθί και το μαχαίρι υπέκυπταν και άλλαζαν πίστη. Βλέποντας τα αυτά ο Πάπας κατάλαβε ότι ήρθε και το δικό του το τέλος. Και βεβαίως αυτό ήταν περισσότερο που τον ανάγκασε να κινηθεί την κρίσιμη εκείνη στιγμή για να σώσει τον χριστιανισμό της Ευρώπης και ιδιαιτέρως βεβαίως την δική του την παντοκρατορία. Ανεξάρτητα όμως από τα κίνητρά του έκανε μια σπουδαία επιλογή, γνωρίζοντας τη θαυματουργική δύναμη της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης, φρόντισε ώστε ο ενωμένος στόλος και στρατός των χριστιανών της Ευρώπης, των χριστιανικών κρατών να πω καλύτερα της Ευρώπης, να έλθουν να αντιμετωπίσουν τον στόλο των Τούρκων στη Ναύπακτο, για να μπορέσουν έτσι να έχουν τη θαυματουργική επέμβαση και προστασία της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης. Δεν ξέρω αν επίστευε ή δεν επίστευε, γνωρίζω όμως ότι ένα από τα κίνητρά του ήταν αυτό, να εμψυχώσει των στρατών και των στόλων με την πίστη και την ελπίδα ότι η Παναγία της Ναυπάκτου θα κάνει το θαύμα της. Και πράγματι ενώθηκαν τα κράτη της Ευρώπης και με επικεφαλής θα έλεγα την Ισπανία, τον βασιλέα της Ισπανίας Φίλιππον, ξεκίνησαν τη μεγάλη αυτή απόφαση να πραγματοποιήσουν την απόφαση να πολεμήσουν τους Τούρκους πλέον στο θαλάσσιο χώρο. Έτσι έβαλαν επικεφαλής του στόλου των Ευρωπαίων τον αδελφό του Φιλίππου, του βασιλέως της Ισπανίας, ο οποίος ήταν βασιλεύς τότε στην Αυστρία, Γερμανία κλπ, με το όνομα και τον τίτλο Δον Ζουάν της Αυστρίας. Ήταν ένα νεαρό παιδί, 23 χρονών ήταν μόλις, αλλά αυτόν βάλαν αρχινάβαρχο και εν πάση περιπτώσει ξεκίνησαν από τη μεσίνη της Σικελίας και έφτασαν μυστικά στα νησιά της Αιτωλοακαρνανίας. Κάποιος όμως πρόλαβε και ειδοποίησε εδώ στην Ναύπακτο τους επικεφαλείς των Τούρκων. Ο στόλος ήταν όλος εδώ απ' έξω από την πόλη και μέσα στο λιμάνι της πόλεως. Και έτσι λοιπόν Κυριακή πρωί 7 Οκτωβρίου, σήμερα έχουμε 6 Οκτωβρίου, αλλά το μοναστήρι μας, όπως ξέρετε, γιορτάζει πάντα την μνήμη του μεγάλου του θαύματος και τιμά την Παναγία της Ναυπάκτου την πρώτη Κυριακή του Οκτωβρίου. Πρώτη Κυριακή είναι σήμερα 6 Οκτωβρίου. Αύριο είναι η επέτειος της ναυμαχίας της Ναυπάκτου. Κυριακή λοιπόν πρωί, καθώς τα πλοία των Ευρωπαίων πρόβαλαν στις όχθες κοντά του Αχελώου, ειδοποιήθηκαν οι Τούρκοι της Ναυπάκτου και αμέσως όρμησαν στα πλοία τους
για να προλάβουν να μην τους κλείσουν μέσα στον Κορινθιακό κόλπο, γιατί δεν είχαν διέξοδο, δεν υπήρχε τότε ο ισθμός της Κορίνθου για να φύγουν προς τα εκεί. Και έσπευσαν λοιπόν και με τα πλοία τους βγήκαν από το αντίριο και συνάντησαν τον χριστιανικό στόλο, και εκεί έγινε το μεγαλύτερο μέρος της ναυμαχίας, η οποία τελείωσε εδώ μπροστά στην Αύπακτο περίπου, καθώς αποδεκατίστηκαν τα πλοία των Τούρκων με θαύμα της Παναγίας. Γιατί? Διότι ενώ οι άνεμοι βοηθούσαν τα τουρκικά πλοία, τα οποία κινούνται με πανιά, όπως ξέρετε, δεν υπήρχαν μηχανές τότε, και με κουπιά. Και οι άνεμοι βοήθησαν γιατί ήταν ανατολικοί και φούσκωναν τα πανιά των πλοίων των Τούρκων, ενώ οι άλλοι είχαν τον άνεμο αντίθετο και προσπαθούσαν με τα κουπιά να πλησιάσουν προς τα δόντια. Και τότε, βλέποντας οι χριστιανοί της Ευρώπης ότι πλέον θα νικηθούν οριστικά από τον πανίσχυρο και μεγάλο σε πλήθος τουρκικό στόλο, γονάτισαν μέσα στα καράβια τους και παρακαλούσαν: Παναγία της Ναυπάκτου, βοήθησέ μας, κάνε το θαύμα σου. Και ότου θαύματος ξαφνικά πέφτει ο άνεμος και γυρίζει τελείως αντίθετος και φουσκώνουν τα πανιά των ευρωπαϊκών πλοίων, ενώ οι Τούρκοι δεν μπορούσαν πλέον να κινηθούν και δεν εκινήθησαν καθόλου ούτε με τα κουπιά, διότι στα κουπιά ήταν σκλάβοι Έλληνες, οι οποίοι ήταν άλλοι εισοδεμένοι και υποχρεωμένοι να κάνουν κουπί, και όμως παρόλο ότι εκινδύνευε η ζωή τους, εκείνη την κρίσιμη στιγμή φωτίστηκαν από τον Θεό και σταμάτησαν και δεν έκαναν κανένα σκουπί, με αποτέλεσμα να κινητοποιηθούν τα τουρκικά πλοία και έτσι τα άλλα της Ευρώπης να ορμήσουν επάνω τους. Και βεβαίως κάποιος από τους Έλληνες κατάφερε να λυθεί, κατάφερε να φτάσει επάνω στο κατάστρωμα όπου ήταν ο αρχινάβαρχος των Τούρκων, ο Καπουδάν Πασά, και εκεί τον αποκεφάλισε, και αυτό ήταν και το τέλος της όλης ιστορίας, διότι όταν είδαν οι Τούρκοι να σκοτώνεται ο αρχηγός τους, κοίταξαν πώς να γλιτώσουν πλέον, και ελάχιστα καράβια γλίτωσαν και έφυγαν από κάτω από την Πελοπόννησο, ενώ όσα μπήκαν εδώ μέσα αποδεκατίστησαν κυριολεκτικώς. Και βεβαίως θρηνούμε για τον χαμό τόσων ανθρώπων, και δεν θρηνούμε μόνον για τους Έλληνες που μέσα στα τουρκικά πλοία ευούλιαξαν και πνίγηκαν κι αυτοί, αλλά θρηνούμε και για τους Τούρκους και για όλους τους ανθρώπους οι οποίοι χάνονται στους πολέμους. Εμείς δεν θέλουμε πολέμους. Οι χριστιανοί δεν θέλουν πολέμους και παρακαλούν τον Θεό να φέρνει την ειρήνη του επάνω στη γη. Και αδιάκοπα λέμε: εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, κλπ. Αλλά οι πόλεμοι, από ό,τι φαίνεται, είναι αναπόφευκτοι, διότι οι άνθρωποι έχουν απομακρυνθεί από τον Θεό. Μέσα στους αιώνες χόρτασε η γη από αίμα πολέμων, και στην ναυμαχία της Ναυπάκτου το ίδιο έγινε, χόρτασε η θάλασσα από αίμα ανθρώπων. Ο Θεός να μην επιτρέπει, ας επεμβαίνει και ας μην επιτρέπει πολέμους. Ας τον παρακαλούμε και ας τον οικετεύουμε να κατεβαίνει στη γη τις ώρες αυτές τις κρίσιμες και να σταματάει, να μην ξεκινάει κανένας πόλεμος. Και κάνω εδώ μια παρένθεση για να σας παρακαλέσω όλους να προσευχηθούμε και να παρακαλέσουμε τον Θεό και αυτή την κρίσιμη στιγμή στην οποία βρίσκεται όχι μόνο η Ελλάδα μας, αλλά θα έλεγα όλος ο κόσμος βρίσκεται σε αναστάτωση. Και επειδή η οσμή του πολέμου φτάνει και έρχεται και πλησιάζει, ήδη όπως ξέρετε στη Συρία χύνεται αίμα, και όχι μόνο στη Συρία, ήδη έχει χυθεί σε όλη την παραλία, θα έλεγα,
της Αφρικής και στην Αραβία κλπ. Σας παρακαλώ να παρακαλάτε την Παναγιά μας και πάλι να κάνει το θαύμα της και να πείσει τον Υιόν της και Θεό μας, ώστε να επέμβει εκείνος και να μην επιτρέψει νέων πόλεμων. Αρκετά. Ο περασμένος αιώνας έφερε τόσους πολέμους και μάλιστα 2 παγκοσμίους πολέμους που αιματοκύλησαν κυριολεκτικώς ολόκληρο τον κόσμο. Αρκετά. Φτάνει. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησέ μας και φέρε την ειρήνη σου. Και ιδιαιτέρως να τον παρακαλούμε να εξασφαλίζει την ειρήνη και την ησυχία στην Ελλάδα μας, που κι αυτή είναι μια πολύ βασανισμένη χώρα. Δεν την άφησαν ποτέ να ζήσει την ειρήνη της και τη γαλήνη της και την πίστη της και την ορθοδοξία της. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ εδώ βγήκα για να σας ευχηθώ και για να σας διηγηθώ το ιστορικό μέρος της μνήμης, της ιστορικής μνήμης την οποία τιμούμε και γιορτάζουμε σήμερα, και να θυμίσω ότι η ιστορική μνήμη, τα συγγράμματα των ιστορικών, οι ζωγραφικοί πίνακες των ζωγράφων της εποχής εκείνης απέδωσαν και αποδίδουν μέχρι σήμερα το θαύμα της νίκης των ευρωπαϊκών κρατών κατά των Τούρκων στην Παναγία της Ναυπάκτου. Και γι' αυτό και την τιμούμε όλοι σήμερα. Όχι μόνο η Ναυπάκτη. Άλλωστε, Ναύπακτος το 1571 δεν λεγόταν μόνο αυτή η πόλη εδώ, αλλά ολόκληρη η Αιτωλοακαρνανία, και όχι μόνο. Από την ιστορία διαβάζουμε ότι η Μητρόπολης της περιοχής λεγόταν Μητρόπολης Ναυπάκτου και Ιωαννίνων, που σημαίνει ότι όλη αυτή η περιοχή ήταν η έδρα της Μητροπόλεως της Δυτικής Ελλάδος. Εν συνεχεία έγινε Μητρόπολης Ναυπάκτου και Άρτης, και βεβαίως αυτά άλλαξαν μόνο μετά την Επανάσταση του 21 κλπ. Μέχρι τότε λοιπόν η Αιτωλοακαρνανία όλη λεγόταν Ναύπακτος. Άλλωστε ήταν η μόνη μεγάλη πόλη, τότε δεν υπήρχαν άλλες πόλεις, μόνο χωριουδάκια στην όλη περιοχή. Γι' αυτό και η ναυμαχία ονομάστηκε ναυμαχία της Ναυπάκτου. Αλλά δεν σημαίνει ναυμαχία της πόλεως της Ναυπάκτου, αλλά ολοκλήρου της περιοχής. Και σε όλη αυτή την ιστορία έλαβαν μέρος όχι μόνο οι Ναυπάκτοι, αλλά όλοι οι Αιτωλοακαρνάνες. Και όχι μόνο οι Αιτωλοακαρνάνες, αλλά και οι χριστιανοί και Έλληνες των Ιωνίων νήσων έλαβαν μέρος, και μάλιστα με πλοία και με στρατιώτες. Επίσης έλαβε μέρος η Κρήτη με πολλά πλοία και πολλούς Έλληνες που ήρθαν εδώ να βοηθήσουν, και όχι μόνο αυτοί. Επομένως σήμερα θα πρέπει ολόκληρη η Ελλάδα να γιορτάζει τη μνήμη του θαύματος αυτού, όπως το γιορτάζει και η Ευρώπη. Όσοι δεν το ξέρετε, σας πληροφορώ ότι σήμερα γιορτάζουν σε ολόκληρη την Ευρώπη. Σήμερα είναι 6 του μηνός. Σήμερα και αύριο. Οι εορτασμοί κρατάνε και 3 και 4 ημέρες στην Ευρώπη. Σε μεγάλες πόλεις της Ευρώπης γίνονται μεγάλες λιτανίες, μεγάλες εορτές, αναπαραστάσεις της ναυμαχίας της Ναυπάκτου, όπως έγιναν και τα χρόνια στο παρελθόν και εδώ στην Ναύπακτο, με τις φτωχές δυνάμεις βέβαια της πόλεως της Ναυπάκτου, γιατί εμείς δεν έχουμε τα πλούτη της Ευρώπης. Οι μεγάλες πόλεις της Ευρώπης κάνουν πολύ μεγαλύτερα και εντυπωσιακά πράγματα τις ημέρες αυτές, διότι οπωσδήποτε έχουν και την οικονομική ευρωστία και μπορούν να το κάνουν. Και καλά κάνουν, γιατί πρέπει να τιμούμε ιδιαιτέρως τα θαύματα του Θεού, της Παναγιάς μας,
και όλων των Αγίων. Και εδώ μια δεύτερη παρένθεση, επιτρέψτε μου. Ελέγχθη κάποτε ότι η Παναγία δεν κάνει θαύματα. Και βεβαίως ο κόσμος που το άκουσε αγανάκτησε και διεμαρτυρήθη. Διότι όλοι έχουμε δει θαύματα από την Παναγιά μας. Ποιος δεν έχει δει θαύματα? Θα έλεγα ότι ακόμα και οι προτεστάντες, οι οποίοι δεν τιμούν ιδιαιτέρως την Παναγία, ούτε τους Αγίους, και αυτοί ακόμα αποδέχονται τα θαύματα της Παναγιάς μας. Και σας λέω κάτι φρέσκο και επίκαιρο, διότι μόλις προχτές τελειώσαμε εδώ ένα εβδομαδιαίο σεμινάριο, συνέδριο που είχαμε με επιστήμονες από την Γερμανία και την Κορέα, την μακρινή Κορέα, οι οποίοι για μια εβδομάδα ήταν εδώ και συζητήσαμε πάνω στο θέμα των Αγίων. Ήρθαν και έμειναν εδώ κοντά μας στο μοναστήρι μία εβδομάδα για να μάθουν την ορθόδοξη διδασκαλία για τους Αγίους. Και βεβαίως τους διδάξαμε αυτά τα οποία μας δίδαξαν και εμάς, οι γονείς μας, οι παππούδες μας, οι πρόγονοί μας, για την πίστη μας στον Θεόν πρωτίστως και την τιμή μας προς τους Αγίους. Και περισσότερο από όλους τους Αγίους την Παναγιά μας, και διδάξαμε τη μεγάλη αλήθεια ότι και η Παναγία μας και οι Άγιοι μας, επειδή είναι φορείς της θαυματουργικής χάριτος του Θεού, μπορούν και κάνουν θαύματα με τις εικόνες τους, με τα Άγια λείψανά τους, και όπως διδάσκει ο παλαιός Άγιος της Εκκλησίας μας, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, λέγει ακόμα και σκέτη η λειψανοθήκη να είναι και να μην έχει μέσα Άγια λείψανα, και αυτή ακόμα έχει πάρει τη χάρη του Θεού για να κάνει θαύμα. Κλείνω την παρένθεση για να ζητήσω από την αγάπη σας και κάτι ακόμα. Σήμερα που τιμούμε εδώ στο μοναστήρι μας την Παναγία της Ναυπάκτου, σας παρακαλώ να τη ζητήσετε της Παναγιάς μας να βοηθήσει και το μοναστήρι αυτό. Το μοναστήρι που την ετίμησε και την τιμά και που ψάξαμε να βρούμε παντού το πρωτότυπο της εικόνας της Παναγίας, το οποίο το έχουν κλέψει οπωσδήποτε οι Καθολικοί και οι οποίοι το έχουν μέσα στα αμπάρια του Βατικανού και ούτε ξέρουν καν τι έχουν εκεί μέσα. Είναι όλα τα κλεμμένα από όλο τον κόσμο κοιμήλια. Εν πάση περιπτώσει, εμείς βρήκαμε στο Παλέρμο της Σικελίας, βρήκαμε την περγαμηνή του 10ου αιώνα, η οποία είχε συνταχθεί από λαϊκούς, άντρες, γυναίκες, κληρικούς, μοναχούς, οι οποίοι και υπέγραψαν την περγαμηνή αυτή, το κείμενο της περγαμηνής, που ήταν το καταστατικό ενός συλλόγου αφιερωμένου στην Παναγία την Αυπαχιώτισσα. Μιλάμε τώρα για 1000 χρόνια και πλέον. Βρήκαμε την περγαμηνή αυτή και μάλιστα κάναμε και ειδικό συνέδριο εδώ, στο οποίο συμμετείχαν από όλη την Ευρώπη εκπρόσωποι, και ο διευθυντής του μουσείου που κρατάει εκεί την περγαμηνή αυτή δέχτηκε και την έφερε εδώ. Βέβαια δεν την άφηνε από την αγκαλιά του, φοβούμενος μήπως την κλέψουμε εμείς οι ναυπάκτοι, και δεν δίσταζε να το λέει. Σας φοβάμαι, έλεγε, μη μου την πάρετε. Και βεβαίως της κάναμε και ειδική λιτανία και την τιμήσαμε, την προσκυνήσαμε, γιατί επάνω υπάρχει η εικόνα της Παναγίας στην Αυπαχιωτίσσης, και από αυτήν απέκτησε, θα έλεγα, και η μονή μας την Παναγία της Ναυπάκτου, την εικόνα της, τη νέα της εικόνα. Ελπίζουμε ότι κάποτε θα συγκινηθούν οι Καθολικοί και θα μας τη δώσουν. Άλλωστε μέχρι την ώρα έχουν δώσει πίσω κάποια Άγια Λείψανα, όπως του Αγίου Δημητρίου στη Θεσσαλονίκη, όπως του Αγίου Ανδρέου την Κάρα εδώ στην Πάτρα, όπως το Άγιο Λείψανο του Οσίου Λουκά στην Λιβαδιά. Ελπίζω ότι κάποια μέρα θα μας αξιώσει ο Θεός για να αποκτήσουμε το αρχαιότατο αυτό κοιμήλιο
και να το τοποθετήσουμε στο ναό τον οποίο εκτίσαμε η αδελφότης, το μοναστήρι, η ναύπακτος, η ναυπάκτη, και όχι μόνο η ναυπάκτη αλλά και ένα πλήθος άλλων ανθρώπων οι οποίοι βοήθησαν να χτιστεί ο ναός, που είναι βεβαίως αφιερωμένος στο Θεό, στο Χριστό μας, αλλά εις τιμήν και μνήμην της Παναγίας της Ναυπακτιωτήσης. Εκεί θα τοποθετήσουμε και την εικόνα της, για να είναι για πάντα ένα σύμβολο ενότητος και αγάπης των ανθρώπων και συνεργασίας για το καλό. Να παρακαλάτε λοιπόν για το μοναστήρι μας, διότι έχει περάσει πολλές δοκιμασίες. Και εδώ ας επέμβει η Παναγία μας. Ας προστατεύσει το μοναστήρι. Ας μας δώσει την ειρήνη και τη γαλήνη στην ψυχή μας και στη ζωή μας. Και σήμερα που θα την προσκυνήσουμε και πάλι και θα τη λιτανέψουμε μετά από λίγο, εάν βέβαια δεν βρέχει. Γιατί αν βρέχει πώς θα πάμε έξω. Παρακάλεσα όμως την Παναγία να μην βρέχει και έχω την ελπίδα ότι δεν θα βρέξει. Ή τουλάχιστον μπορεί να ρίχνει κάτι ψηλό. Δεν θα λιώσουμε, δεν είμαστε από ζάχαρη ούτε από αλάτι. Και θα πάμε τη λιτανία μας. Μετά από το διευχόν της Θείας Λειτουργίας θα ακολουθήσει δοξολογία και επιμνημόσυνη δέηση για τους ανθρώπους που πέθαναν στην αυμαχία της Ναυπάκτου, διαθέτοντας τη ζωή τους για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι, και εν συνεχεία με τη τιμητική παρουσία του Συλλόγου των Μερακλείδων από το Αγρίνιο, που έφτασαν όπως κάθε χρόνο εδώ. Και τους ευχαριστώ αυτή τη στιγμή και τους επενώ και τους τιμώ και τους άντρες και τις κοπέλες. Θα κάνουμε τη λιτανία μας και θα πάμε μέχρι το ναό της Ναυπακτιωτήσης, και εκεί αφού κάνουμε μια δέηση θα συνεχίσουμε για να επιστρέψουμε μέσα και να πάρουμε το αντίδωρο και τον άρτο της Αρτοκλασίας. Επίσης θέλω να τιμήσω και να ευχαριστήσω τον Σύλλογο, που είναι ομώνυμος του Συλλόγου του 10ου αιώνα, το Σύλλογο που είναι αφιερωμένο στην Παναγία την Ναυπακτιώτισσα, την αδελφότητα δηλαδή η Παναγία Ναυπακτιώτισσα, για όλους τους σκόπους και τις προσπάθειες που έχει κάνει. Για να αναγερθεί ο ναός, για να φτάσει στο σημείο που έχει φτάσει, για να αποπερατωθεί. Αγωνίζονται οι άνθρωποι να τον αποπερατώσουν, και επίσης για τη διακονία τους και την υπηρεσία τους, ώστε να πραγματοποιηθεί αυτή η πανήγυρη. Όλους σας ευχαριστώ εκ μέρους της αδελφότητος και παρακαλώ την Παναγία μας να σας ευλογεί και να σας χαριτώνει και του χρόνου να μας αξιώσει να την τιμήσουμε.